Παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε ένα σπίτι. Από ό,τι βλέπετε. Ωραία. Έχω δει κάπως ένα ωραίο σπιτάκι, μ' άρεσε. Οπότε παίρνουμε λευκό για να παίξω μισό να δω. Ωραία. Μέσα όπως θα είναι. Εντάξει, μέσα. Ποιο να πάρουμε, ποιο κομμάτι. Θα πάρουμε γαλάζιο κομμάτι για να είναι πιο ωραίο. Και μετά αρχίζουμε να χίλια το δρόμο θα πάρουμε. Εδώ. Εντάξει μπορώ να βάλω survival. Και πάμε σκατά. Πάμε. Θα πάμε πάλι εδώ. Ωραία, πάμε οπότε πάμε πάλι εδώ. Πάμε όχι, δεν είναι εδώ. Εδώ και εδώ. Θα πάρουμε μια σαρή ώρα τώρα για να μην το παίρνουμε μετά. Μισό που είναι αυτό. Α, το φως νομίζω είναι εδώ, ναι. Θα πάρουμε αυτό. Ωραία, πρώτα να αρχίζουμε. Ωραία, εδώ πέρα είναι δύο πόρτες, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Πόσο είναι εδώ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Οπότε είναι δύο blocks. 1, 2, 3, 4, εδώ. Μην είναι και τεράστιο, τουλάχιστον να βολεύει έναν δεύτερον όροφο. Τώρα θα το κάνω σκατά που λέτε. Τώρα όντως πρέπει να το δω. Το θα καθάω expose. Τώρα είπα όντως τώρα πρέπει να το δω. Πριν δεν το θα κάνω, απλά λέω κάτσε να το δω μία. Εννοούσα να θυμηθώ αυτό, ήθελα να πω. Φυσικά το έχω γράψει ή το έκανα edit από το CapCut, όπως συνήθως. Αν δεν βαριέμαι να πληρώνω 100.000 για μια εφαρμογή που θα σου αφήσει μόνο 5 μέρες. Όσο αλήθεια ένας YouTuber έχει φάει τέτοιο scam. Φυσικά δεν ξέρω, αλλά έχουν φάει πολύ scam. Για πάντα λέει και μετά από μια εβδομάδα σου τελειώνει. Σοφομπίτσι. Αλλά οπότε πρέπει να το κάνουμε όλο αυτό, να το κάνουμε πάλι repeat. Αυτό εδώ πέρα. Φυσικά λίγο μεγάλο δεν το έκανα. Δεν το έκανα πολύ μεγάλο.
χαλάσει το βαριέμαι να σου πω, απλά θα κάνω μια τέτοια. Μην το ξέρω, έχει πολύ καιρό να στη φόρμα του βίντεο. Αυτό εδώ τόσο ψηλό είναι μια χαρά. Μα γιατί λέω τόσο ψηλό? Α, ναι. Μα άμα κάνω πάλι αυτό θα γίνει πάλι τέτοια μαλακιά, οπότε θα το κάνουμε άλλη μια φορά πάνω. Κάτι το σβήνει αυτό, μια χαρά είναι. Το σβήνω είπα. Εδώ είναι. Μπρο! Πάμε μου κάτσε ένα. Ξέρεις κάτι, δεν πάω να κάνω χειλό. Δεν πάω να το κάνουμε. Μου σε κολλήσει μέσα. Τώρα δεν ξέρω τι είναι. Το βρήκα. Λόρδες μπορείς να πεθάνεις. Οπότε κάνω μία στα γρήγορα kill mobs. Kill mobs. Δεν ξέρω από το μάγκα. Σκάμα λακιά είπα, δείτε τι έχω κάνει. Τώρα κάνω μια πόση πισίνα. Πατάτε τα δύο κλικ ταυτόχρονα, αυτό γίνεται αυτό. Πάμε στα μπ. Να κινηθώ.
Όλο αυτό το έκανα μέσα σε 10 λεπτά. Δεν είναι wow ρε παιδιά. Ή όλοι στέλνουν φέρτο. Μαζί μ' ακούνε φέρτο. Φέρτο άλλα. Αυτό σου. Ή όλοι stage φέρτο. Μαζί μ' ακούνε φέρτο. Πίσω ρόλο για όλα. Φέρτο. Ξέρω τι κάνω. Τώρα πρέπει να βρω αυτό το μπλοκ. Ξέρω πάνω αυτό το μπλοκ. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Ένα, δύο, τρία. Βέβαια ότι κάτω πρέπει να έχει λάβα για να γίνει. Και λίγο κενό. Να έχει λίγο κενό. What? Wait. Υπάρχει ο δράκος. Guys, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Αλλά δεν παίζει να υπάρχει. Και το bedrock. Μα δεν υπάρχει. Το έχω βάλει ελληνική. Δηλαδή τώρα δεν μπορώ να γυρίσω άμα δεν τον σκοτώσω στο ξύλο. Πάει πίσω. Προσπαθεί να κάνει το perfect plant. Νομίζω. Μπορώ τρέχει σαν το κεντέρι. Ναι, εντάξει. Θα με το XP μου. Την άλλη. Έτσι και το χάσα.
Έχει φωνή ήδη. Το χάσα. Έχασα το σπίτι ρε μαλάκα. Όχι, δεν το χάσα. Μπρο, εντάξει. Αυτό είναι full σπαθμένο, μπορείς να πας τώρα αυτή τη μαλακία. Ωραία, τώρα θα σας δείξω γιατί το κάνω αυτό. Άμα το βρω τώρα αυτό το προβάλλω. Ναι, πες να το έχουμε βγάλει για το update. Νομίζω δεν το έχουν βγάλει, δεν παίζει να το έχουν βγάλει ρε μαλάκα. Κάνει φως αυτό, κάνει φως. Ναι! Real estate φέτο. Είναι βρέχο τέλειο. Τέτοιο. Τώρα είναι τέλειο. Δεν το φτιάξα εγώ. Με το μόνο που το κατέβασα από αυτή την εφαρμογή το μόνο αυτό. Δεν χωρίς ιούς τέτοιο. Μου το έδωσε. Τώρα έχω θα πλημμυρίσω και όχι, αυτό είναι ένα σημείο. Οπότε είναι 1, 2, 3, 4, είναι 15. Ωραία. Δεν το ξέρω. Τόσο λίγο, εντάξει, 20,
fake αυτό που κάνουν έτσι πολύ γρήγορα. Γιατί είναι το map αυτό, απλά δεν τις ξέρω. Δείτε πόσο λεπτό. Πρέπει να το πατήσω και να το δείτε. Προσπαθούν να κάνουν αντίστοιχο. Παιδιά, άμα έχετε κάνει κανάλι και δείτε και προσπαθήσετε να δείτε ένα από τα βίντεο σας, θα το βρείτε βαρετό. Γιατί θα νομίζεις ότι είναι βαρετό? Γιατί όμως? Γιατί δεν σκέφτεσαι όμως ότι επειδή εσύ έχεις παίξει το βίντεο. Δηλαδή ό,τι και να κάνεις, εγώ ας πούμε θα δει μια μέρα ένα βίντεο μου και λέω μετά θα πάω για mining, θα πεθάνω και έγινε αυτό. Μετά έλεγα θα την πω σε αυτό το παίχτη με sniper, θα κάνω ένα 360, θα τον πετύχω μόνο 100, θα τον πετύχω μόνο, όσο έσκαγε το τέτοιο, θα τον πετύχω μόνο όσο έσκαγε εκείνο το sniper τότε. Κάτσε, δεν τον είχα πετύχει κεφάλι, οπότε 100, κάπου 100 κάτι, σχεδόν 200, 102 και τον πέτυχα μόνο 102 και πέθανα και ήμουν εγώ, θα τον πετύχω μόνο 102, μετά κάπου εδώ πέρα θα κάνω κάτω το βίντεο και θα δω και μετά θα κλείσω το βίντεο για ένα δευτερόλεπτο, θα φαίνεται έτσι στο βίντεο και μετά θα δείξει το παίχτη μου να τέτοιο στο lobby και μετά απλά θα κλείσει το βίντεο και μετά απλά θα πω είναι άκρος και έτσι ακριβώς έγινε. Δηλαδή δεν είναι κάτι το ενδιαφέρον να δεις το βίντεο σου. Δηλαδή και εγώ το βαριέμαι, για να δεν ξέρετε πώς το βαριέμαι κάτι. Wait, μπορώ να περπατάω με το χέρι που έχω το mouse για ένα τέτοιο? Όχι. Έλα. Και τώρα που το κάνω καλά και μου το χαλάει γιατί γίνεται αυτό. Αλλά πάντα πρέπει να μην βλέπεις κάτω. Άγγελ, πρέπει να βλέπεις κάτω. Πώς έτσι.
Αλλά όχι να πάτε έτσι μετά το mouse μου, έτσι. Εκεί, εδώ. Πάλι. Είναι βασικά μου είσαι καλός, ωραία. Το μόλις που μπαίνεις, μπουμ μπουμ, πλάκα. Ωραία, πάνω από την πισίνα λέω να κάνω 1, 2. 1, 2, 3, 4, εδώ πέρα σκεπή. Είναι λίγο έτσι για το design, λίγο μεγαλύτερη. Γιατί τώρα που... Άρα μετά το άλλο θα το κάνω τέτοιο, μαύρο. Δηλαδή αυτό εδώ είναι σαν τρέξιμο, αλλά επί 2 φορές τρέξιμο. Δείτε. Αλλά εγώ δεν κάνω δουλειές. Πατάω... όσο εγώ να πατάω και το κλικ. Έχω να δει πόσο είναι μία τα blocks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Οπότε 4 κάθε μόνο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το τέτοιο. Και για να μπαίνει στο σπίτι θα έχει κάτι μαύρες κάλες, να μην είναι μόνο άσπρο, και για να πάω στο δεύτερο όροφο πάλι μαύρες κάλες. Φυσικά λίγο μεγάλο δεν το έκανα. Εν τω μεταξύ έχω συνδέσει την οθόνη μου με το λάπτοπ και είναι σαν να έχω PC. Και ναι, απλά είναι κανονικό PC. Το λάπτοπ δεν είναι μόνο δικό μου, είναι και της μαμάς μου. Βασικά εγώ το πήρα. Και άμα δεν ήταν να το πάρω, και επειδή το πήρα εγώ, είναι και της μαμάς μου. Γιατί όταν την παίρνω εγώ, βασικά, ας πούμε το tablet που έχω πάρει, το σου χρησιμοποιεί κάποιες φορές το tablet μου για να μπει σε κάτι online, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω τι. Και το ίδιο με το laptop. Δεν καθόταν πολύ ωραία, είχε φτιάξει. Δηλαδή δεν καθόταν στο δικό μου, δηλαδή ξέρετε όταν μπαίνετε, βασικά κάποιοι θα το ξέρετε, όταν ανοίγετε το PC και πάτε να βάλετε το κωδικό, πάντα θα έχει κάτω δεξιά, άμα έχετε 2 λογαριασμούς και τους έχετε βάλει στο laptop, άμα πάτε στις ρυθμίσεις μπορείτε να μπείτε χωρίς να βάλεις email και αυτά, σαν guest, δηλαδή σαν άγνωστο, χωρίς να έχεις βάλει email, χωρίς τίποτα, το ονομάζεις όπως θέλεις και έχεις έτσι 2 accounts. Οπότε για το ένα, ας πούμε, μπορείς να χακάρεις τα μικρά παιδάκια στο Fortnite και με το άλλο να παίζεις κανονικά Fortnite. Ας πούμε πρέπει να το κάνεις επανεκκίνηση για να αλλάζεις τέτοιο.
Δηλαδή, όχι να αλλάζεις, δηλαδή άμα κάνεις επανεκκίνηση θα σε πάλι σε αυτό. Ας πούμε η μαμά μου το έχει βάλει boss. Το σκάτσι της βγείτε, οπότε ναι. Και τέτοιο, και σε αυτό μπαίνει για να κάνει τη δουλειά της. Και εγώ μπαίνω στο δικό μου για να παίρνω. Αλλά πρέπει να βάλω ένα κρεβάτι εδώ. Σήκω. Αυτό δεν το έχω σκεφτεί ότι πρέπει να κάνω το πάτωμα. Κάτσε, το κάνω το από πάνω, δεν έκανα καν το από πάνω. Φανταστείτε πως έρχομαι πάλι. Καλά, βασικά για να φτιάχνουμε τη σκεπή έτσι έμαθα να παίζω. Εδώ πέρα φτιάχνουμε σκεπές. Εν τω μεταξύ από τον αδελφό μου έμαθα να παίζω τα πάντα στο keyboard. Ο αδελφός μου έχει ένα PC gaming πολύ καλό. Απλά του έχει κολλήσει το Fortnite και δεν ξέρει πώς να το φτιάξει, οπότε ναι! Δηλαδή του λέει installation failed και εγώ ήμουν τόσο χαρούμενος γιατί μετά από τόσους μήνες θα παίξω ξανά με τον αδελφό μου. Σαν main duo που ήμασταν τότε. Ήμασταν main duo τότε. Ήταν το main duo μου. Δηλαδή κάθε φορά που θα έμπαινε, κάνω περίμενε να πω κι εγώ να μπούμε. Μου κάνω και πάμε rank. Του κάνω εντάξει. Πηγαίναμε rank. Πήγε το reload. Μετά είπαν κάποιοι φίλοι του ότι παίζουν και αυτοί Fortnite και ήταν ένας και είναι το δικό του main duo και δεν είναι και από τότε έχουμε να παίξουμε πολύ καιρό. Δεν έχουμε πολύ καιρό από τότε που βγήκε το νέο του main duo. Γι' αυτό μου σπάσε τα νεύρα γιατί πηγαίναμε rank σχεδόν κάθε μέρα. Και εγώ ήμουν πολύ καλός παίκτης. Γιατί έπαιζα από το PS5 120 FPS με controller που το παράτησα. Βασικά δεν έχει να κάνει άμα παίζεις από κάτω. Το controller έχει σημασία. Δηλαδή στο Fortnite όταν έπαιζα από το controller έκανα περισσότερα clips σε μια μέρα από ό,τι κάνω στο keyboard. 1, 2, 3. Πάμε πάνω, τι! Οπότε εδώ πέρα πάνω το spawn, κάνω spawn, κοιτάω. Σίγουρα. Αλλά αρχίζω να κάνω μια αλλαγή και να το ανοίξω κατά
Guys, το τελειώνω μια στο γρήγορα. Δεν μισάω ούτε ένα μπλοκ. Δεν μισάω ούτε ένα μπλοκ. Βασικά ένα μισάω. Τώρα μισάω 100. Έλα ρε μπρο. Τώρα ήταν 5 δις να μου σπάσει τα νόλα. Και λέει σπάω κατά λάθος. Και λέει σπάω κατά λάθος. Και μείνετε μέχρι το τέλος να τελειώσει τελείως αυτό για το βίντεο για να δείτε κάτι πολύ αστείο που έχω βάλει για το τέτοιο και σίγουρα θα έρθει part 2 για τη βίντεο. Μάριο. Θυμήθηκα τι θέλει αυτή η βίλα. Οπότε πάνω εδώ. Παίρνουμε το γρασίδι. Πού είναι τα φύλλα? Πού είναι τα φύλλα γαμ? Εντάξει, δεν βρίζω. Πάρω αυτό. Πάρω αυτό κανονικά. Αυτό θα πάρω. Ωραία, οπότε από εδώ θα μάτσει και να βρούμε πάλι. Είπα να κάνω λίγο το έξω για να μην φαίνεται σκατά. Φυσικά ήδη φαίνεται λίγο εδώ, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Θα το βάλω όπως μπούμε τώρα. Θα βρω το F.
Εντάξει, για να είναι λίγο πιο όμορφο. Θα βάλω έτσι. Όχι τόσο, μόνο εδώ. Με μια σειρά θα το βάλω. Όμως, πού το έχει το τυρκότα, το σκουρόδερμα. Αυτό είναι στυρόδερμα. Στυρόδερμα. Στυρόδερμα είναι και τα δύο. Είναι και εδώ. Να είναι και τα δύο. Στυρόδερμα. Η αλήθεια είναι πως πάντα ήθελα να κάνω μια τέτοια ψήνα, αλλά δεν μπορούσα, γιατί πάντα θα μου βγαίνει σκατά ή τέλεια. Αλλά συνέχεια μου βγαίνει σκατά, ας πούμε, μέχρι και όταν έφτιαχνα την ίδια μου την πόλη βγήκε σκατά. Ωραία, έχω μια ιδέα πώς να το κάνω. Θα το κάνω έτσι, ας πούμε, εδώ. Πάμε και από εδώ. Νομίζω με μαύρο θα τελειώσει. Τέλειωσε. Και τώρα από εδώ 1, 2, 3, 4. Όχι, θα βάλω και από εδώ λίγο. Γιατί ξέρω τι να κάνω. Εδώ μεταξύ, τώρα βλέπω τελείως. Εντάξει, αυτή τα μ' αρέσει, γιατί μπορώ να φτάσω και τον πέντρο. Αυτό θα το κάνουμε έτσι. Και I'm gonna cover the top. Κανονικά. Δεν θα βλέπει κανείς, είναι πράγμα. Είναι μυστικό πράγμα. Απλά φαίνεται εδώ πέρα full φως. Οπότε θα και πολύ να βάλουμε. Hello, dumb. Hello, dumb. Ένα, δύο, τρία, 4, 5. Ωραία. Εδώ πέρα δεν το κάνουμε έτσι γιατί μπορεί να το δει κάποιος. Μπορεί έτσι όπως προχωράει να παρατηρήσει λίγο το άσπρο εδώ και να πει όχι τι είναι αυτό και μπουμ. Οπότε μπορεί να παρατηρήσουμε αυτό και να πούμε εντάξει μια χαρά είναι. Να βάλουμε και ένα στιγμή. Boom. Πάμε σκοτά. Θα θέλει λίγο φωτισμό.
Έλα εδώ πέρα να σε ξεγετρήσω. Πάμε εδώ πέρα να βάλουμε ένα διαδροματί. Κάτω. Φλαγγέκια, μου άρεσε, θα το κάνω ακόμα καλύτερο. Σε λίγο. Θα το πω έτσι. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Αυτό ήταν Minecraft τείχος, αλήθεια. Παιδιά, έβαλα το δικό μου το seed, το Νίκος. Το ακούγεται αυτό. Τη δεύτερη τρίτη μέρα. Παιδιά, βάλτε και εσείς αυτό το seed για να μου πείτε άμα θα το ακούσετε και εσείς. Γιατί άμα το ακούσετε, δεν ξέρω, παίζει το seed μου να είναι καταραμένο. Παιδιά, δεν μπορώ να πω. Οπότε περιμένετε το Σάββατο, δηλαδή αύριο, να γίνει το βίντεο και ότι θα γίνει το βίντεο και το Σάββατο. Σε μια ώρα το Σάββατο θα το έχω ολοκληρώσει αυτό, δηλαδή αύριο. Και ναι, οπότε πρέπει να το κάνουμε μια στο γρήγορα. Άμα πάει μια ώρα το βίντεο θα ακυρωθεί, σχεδόν μια ώρα. Γιατί 2 ώρες θα μου πάρει να γίνει. Βασικά 3. Έλα το έχω. Έλα, πρέπει να γίνει γρήγορα αυτός ο όροφος. Άμα πάμε στο χέρι μου. Άρα το κάνουμε το άλλο το δάχτυλο.
γρήγορα πρέπει να το ζυγίσω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Γιατί άμα δείτε, τελειώνει ο χρόνος. Μισό, θέλω να κάνω και κάτι. Εδώ, ωραία. Μετά θα βάλω λίγα τέτοια. Να βλέπω λίγο καλύτερα. Ska πάμε τώρα. Και τα τελευταία 4 blocks θα είναι τέτοια, οπότε πρέπει γρήγορα. Και boom. Έτσι φαίνεται το σπίτι που δεν είναι ολοκληρωμένο. Πιστεύω φαίνεται μια χαρά που δεν είναι ολοκληρωμένο. Έχω μια ιδέα. Τώρα γιατί το κάνω αυτό, για να το κάνω λίγο πιο βαθύ. Μετά και καλά από το άλλο δεν μπορώ να τρέσω. Αυτό δεν έπρεπε να το κάνω. Τόσο. Μπούμ. Και μπουμπουκλάκ. Αυτό εδώ είναι όλο. Πάμε να φτιάξουμε λίγα πράγματα που έχω έτσι εδώ. Εδώ θα φτιάξουμε αυτή τη γωνία στα γρήγορα. Δεν έχω πολύ. Δεν έχω πολύ χρόνο. Αυτό. Τι άλλο θέλω εκεί για το φούρνο. Πώς θα φτιάχνω το φούρνο. Πώς το έφτιαχνα, πώς το έφτιαχνα. Τον έφτιαχνα από τον έφτιαχνα. Και εγώ δεν ξέρω να δω. Κάτσε, τα έχετε εδώ. Για δω τι είναι εδώ. Παιδιά, θα γυρωθεί το βίντεο. Μπορεί να γυρωθεί, δεν ξέρω. Δεν ακυρώνεται. Τα βαρέλια.
Βαρέλι. Ωραία. Τι, γιατί τον έβαλα εκεί. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Πρέπει να τον βάλω. Καλά, πρέπει να τον βάλω. Εδώ, ωραία. Όλο αυτό και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μου. Σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή και θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Bye!